Ντουο. Και για σπιτιά στο σημερινό βίντεο μετά από την ξεφτύλα στο rank Θα πουσάρουμε παίκτες, βάλε το επί 2. Αυτό θα Αφού κάνω το τώρα. έχεις. Αυτό θα κάνω τώρα. Εν τω μεταξύ ο Νίκος, θα πουσάρουμε παίκτες και ο Νίκος πριν έβαλε το επί 2 που παίζαμε μαζί και τώρα το ξαναπήρε, δεν ξέρω πώς. Δεν ξέρω πώς. Ο Παναγιώτης τώρα έχει θυμώσει, λέει δεν ξέρω πώς. Τι είναι αυτά, θέλω κι εγώ. Καλά, εντάξει, αλήθεια είναι θα ήθελα, δεν πειράζει. Εν τω μεταξύ ο Παναγιώτης έκανε τώρα μια μεγάλη παπενιά. Πήγα να πηδήξω πάνω στη μπίμπη για να τη φάει που έχει 6 και αυτός την έδιωξε και έπεσα πάνω του. Δεν θα πω πήδηξα γιατί θα είναι λίγο περίεργο. Έπεσα πάνω του και κατά λάθος No. και δεν έγινε λίγο εντάξει. Αχταρμάς. Όχι. Τι, Πού βρέθηκαν αυτοί. ποιοι. Ένας του. Και ένας τι και ένας. Μου χώθηκε και η Μπίμπη και ο Στου και ο Καρλ και ένας τσίτ. Δεν θέλεις να μάθεις ότι είμαι εδώ. Νίκο, άκου. Βγαίνω. Και πηδάς. Είναι η Μπίμπη, φύγε. Μια χαρά είσαι. Όχι, δεν είσαι μια χαρά. Τώρα είσαι, τώρα δεν είσαι. Τι κάνεις, δεν μπορώ απλά φάτον. Έκανα outplay και δεν το τραβούσα ρε φίλε. Καλύτερα να εγώ outplay, ο Παναγιώτης τον άφησε λόγο και εγώ πηδήξα και εγώ έπεσα πάνω του. Πρέπει να τους σκοτώσουμε. Φέρνουμε κακό παράδειγμα στα παιδιά, μην λες τέτοια. Πότε πήρα δεύτερη. Δεν ξέρω. Πας Μίλαν. Πας για μας. Πας Γιάννενα. Πας Λαμία. Και ομάδες, άμα πηδήξεις πάνω θα πάει 2. Σταμάτα να τα λες έτσι. Δίνουμε κακό παράδειγμα στα... Όχι, δεν θέλω τρίτη. Δεν θέλω, όχι. Ωραίος. Μπρο. Μπρο, τι μου έκανε. Πώς? Με έκανε outplay. Με έκανε το έλα να δεις. No. Κάκπι, κάτω παύλα 2025 δεντράκια. Αδερφέ μου, δεν έχουμε 2026. Αδερφέ μου, δεν έχουμε Χριστούγεννα. Δεν έχουμε 2025 και δεν έχουμε Χριστούγεννα. Μην μπερδεύεσαι, σε παρακαλώ. Ωραία. Γιατί δεν έδειξε ότι πέθανε κάποιος. Δεν ξέρω. Ωραία. Μπρο, τι θα κάνεις άμα το... Πιστεύω ότι θα σκαγεί. Ανέβα πάνω. Γιατί και να σκαγείς λίγο παραπάνω ρε μπρο, τι θα... Πάνε μπρο, με πνίγει μέσα σε φούσκες. Νόμιζα θα λέγες δικό μας μάτς ήταν ρε. Μπρο, γιατί πήρα 12, ενώ βγήκαμε... Α, ναι, έχω επειδή. Λέω κι εγώ, άμα μου έχω πρώτος πώς θα πάρω, μπρο, 35. Δεν το ξέχασα ότι είχα επί 2. Και πριν συνεχίσουμε στο επόμενο μάτς, πείστε μας. Πιέστε το like. Πιέστε τη μούρη μου και πείτε Κρίντζαρα. αν θα... Ποιος την κερδίσει. Δεν σταματά. Manchester City ή Newcastle. Πέφτει! Πέφτει στη λάβα το αρκούδι. Ποια λάβα ρε φίλε, τι λέω. Ελπίζω να αντέξουμε να τελειώσει το βίντεο. Ποιος? Ο αρκούδος. Η αρκουδίνα. Θα λέγα να φύγουμε. Βρήκα ένα τιούμπ. Πάρ' το. Η μόνη μας ελπίδα για... Φέρτο μου. Ναι, παιδιά, πείτε μας στα σχόλια πόσο αυτιστικοί είμαστε από το 1 μέχρι το 10. Ναι, αν θα κερδίσει ο Σακούλας στη Eurovision. Ποιος Σακούλας? Ο Ατσίλας. Ο Ακούλας. Ο Σακούλας, ο Ακούλας. Δεν το πιάσεις. Το πιάσα. Αφού δεν το πιάσεις ούτε εγώ, πώς το πιάσεις εσύ? Εγώ είμαι πιο αλήτης.
Έφαγε κι άλλο η Chelsea από τη β' κατηγορία ομάδα. Α! Κοιτούσα το κινητό μου, μπρο. Και Αυτός ο Μόρτης έφαγε. με έκανε μετάλλιο. Μπρο, πώς έφαγε πάλι γκολ. Σε ποιο λεπτό? Α, πριν που έβαλε γκολ η Chelsea, δεν έβαλε όποιος και όποιος αυτό γκολ. Ο τερματοφύλακας έβαλε αυτό γκολ. Ωραίος. Μπρο, πόσο καλός παίζει να είσαι για να βάλεις αυτό γκολ. Μπρο, φαντάσου, ξέρω εγώ του κάνει πίσω πασά, κάνει κοντρόλ και του φύγε η μπάλα και έβαλε αυτό γκολ. Φαντάσου να έγινε κάτι τέτοιο. Θα το δω μετά. Έχω ένα ερώτημα. Γιατί είναι ακόμα 5 ομάδες? Μπες για σπίδα. Μπρο, γιατί είναι ακόμα 5 ομάδες? Μπορώ να... Μην πηδήξει κανέναν, δεν χρειάζεται. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, P, Πήδα σε Q, R, πέντε. S, G, U, V, I, L, S, Y, N, Z. Βάρασε τι να το θάμουν. Δεν πρόλαβα. Sorry κιόλας, κυρία Παναγιωτίδου. Πώς συγγνώμη κιόλας, κυρία Τατιάνα. Μην τα λες αυτά. Το θυμήθηκα αυτό. Δεν ξέρω. Μπρο, πως χάνει η Chelsea, σταμάτα. Πως χάνει η Chelsea. Μπρο, άμα χάσει η Chelsea από αυτή την ομάδα. Εντάξει, ο Βασίλης θα στεναχωριέται. Α, ναι. Είναι Chelsea. Όχι, Α, μπορεί. Δεν ξέρω. Δεν μου το... να πάρουμε τα cubes εδώ. Καλύτερα άστα το παιδί. Ναι, άστο. Εγώ πάω στο κάτω. Εγώ πάω στο κάτω. Εντάξει, μην το βάρας τόσο δυνατά. Θέλει να του χαϊδεύει στις Πάμε χορδούλες του. κι άλλα πάνω. Μην ρωτήσεις που το ξέρω. Οι αλήτες τα ξέρουν αυτά. Άρα εσύ πώς το ξέρεις? Τον έφαγα. Όχι, δεν έχει. Άρα δεν είσαι αλήθης. Όχι, είσαι, απλά τα πήγαν. Α, ναι. Το είπα στο προηγούμενο βίντεο για το χειρουργείο. Ναι, το Το είπες. είπα. Ωραία. Και δεν μπορώ να σάνω. Όχι, όντως δεν μπορώ. Δεν είναι ότι μπορώ απλά με δυσκολία. Τώρα αυτή τη στιγμή προσπαθούσα να σάνω. Μπρο, δεν Τι μου είπες βγαίνει. τώρα, φτερνίστηκα. Άστο. Άκουσα τώρα φτερνίστηκα. Λέω και εγώ πρώτη φτέρνεις με. Ισοφάρισε η Chelsea. Ξέρω πάλι με αυτόν τον γκολ. Έτσι δεν είναι αυτό που... είναι 4 ομάδες. Πέθανες. Κάτσε τώρα εκεί, δεν μπορώ να δω. Ρε! Είσαι στη γωνία, σε έχουν εγκλωβίσει. Στο θάμνο είναι οι άλλοι. Σαν γατάκι στη γωνία. Εντάξει, δεν έβαλε αυτόν γκολ, έβαλε ο Ατζέτζα Μπομπόρκ. Ποιος? Ο Τζέτσα Πομπόγκ. Έτσι λέγονταν. Ο Τζέτσα Πινγκ Πονγκ. Ναι, φύγε από εδώ γιατί θα με προδώσεις. Δεν προδίδω εγώ. Όχι, με φάει. Μην εσύ. Πού ήξερα. Πού ήξερες ότι είμαι γατάκι. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Δεν ξαναπαίζω ποτέ ξανά Brawl Stars. Να δείτε το σβήνω. Γεια σας. Γεια σας. Το σβήνω. Γιατί μην είμαι γαργαλάς. Είχα χαγιές εδώ. Σταματάς. Γαργαλάς. Πώς? Δεν ξέρω. Με κατουράσει μου φαίνεται. Δεν ξέρω. Ακόμα στο λες και παιδιά μου μην πιστεύετε κάτι περίεργο.
Μην πιστεύετε κάτι πολύ περίεργο, πιστεύετε κάτι πάρα πολύ περίεργο. Οκ, μην ουρλιάζουμε στο αυτί μου. Γεια σας παιδιά. Ελπίζω να μην σας άρεσε το βίντεο. Και γεια. Εντάξει, σταμάτα, κάτσε περίεργος. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο. Θα το βλέπει κανένας γνωστός μου το βίντεο και θα νομίζει πως έχω... Ο Άρτζι ο τιμωρός. Ναι, ότι έχω πρόβλημα στον εγκέφαλο ή ότι έχω αυτισμό. Αυτό νομίζω. Και τώρα που πω για αυτισμό, όποιος έχει αυτισμό μην νομίζει πως το κοροϊδεύω. Δεν πειράζει. Δεν θέλω να προσβάλλω και να θέξω κανέναν. Και γεια σας.